Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλώς ήρθατε στο δεύτερο μάθημα ασκήσεων που αφορούν το αρμπιτράζ στη ΔΕΟ 41. Σας υπενθυμίζουμε ότι τις συγκεκριμένες ασκήσεις μπορείτε να τις κατεβάσετε και σε μορφή PDF προκειμένου να τις επεξεργαστείτε μόνοι σας. Είναι ο τρόπος δουλειάς που σας συστήνουμε να κάνετε. Δηλαδή, πέρα από το να βλέπετε την άσκηση πώς τη λύνουμε εμείς, πρέπει να προσπαθείτε και εσείς να την εκτυπώνετε και να τη λύνετε μόνοι σας για να δείτε αν πραγματικά κατέχετε την τεχνική. Πάμε λοιπόν να διαβάσουμε την άσκηση. Έχουμε ένα θησαυροφύλακα της General Electric, ο οποίος έχει ένα πλεονάζον ποσό μετρητών ύψους 10 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο θέλει και να επενδύσει για 6 μήνες. Έχει δύο δυνατότητες. Είτε να τα αφήσει στην Αμερική με 8% επιτόκιο, είτε να τα πάει στη Γαλλία, οπότε θα έχει μικρότερο επιτόκιο 7%. Εκ πρώτης θα έλεγε κανείς γιατί να τα πάει στη Γαλλία. Μην ξεχνάτε όμως ότι η αποτελεσματικότητα μιας επένδυσης καθορίζεται όχι μόνο από τη διαφορά επιτοκίων, αλλά και από τη διαφορά των συναλλαγματικών ισοτιμιών, όπως είδαμε στο αρμπιτράζ. Η τρέχουσα συναλλαγματική ισοτιμία είναι 1 ευρώ προς 1,40 δολάρια, ενώ η προθεσμιακή του εξαμήνου είναι 1 ευρώ προς 1,44 δολάρια. Βλέπουμε δηλαδή μία ανατίμηση του ευρώ, η οποία μάλιστα ενδεχομένως να είναι υψηλότερη από την επιτοκιακή διαφορά. Προφανώς θέλει να αποφύγει το συναλλαγματικό κίνδυνο, που θα πρέπει να επενδύσει για να μεγιστοποιήσει τις αποδόσεις του. Το πρώτο λοιπόν στοιχείο που θα πρέπει να βρούμε είναι τι θα κερδίσει αν η επένδυση γίνει στη ΣΥΠΑ. Τότε λοιπόν αυτό σε 6 μήνες θα αποκομίσει τα 10 εκατομμύρια δολάρια πολλαπλασιασμένα επί 1 συν το επιτόκιο του εξαμήνου. Το επιτόκιο του εξαμήνου είναι 8% που είναι το ετήσιο δια 2, δηλαδή 4%. Άρα το τελικό αποτέλεσμα θα είναι 10 εκατομμύρια επί 1,04, 10 εκατομμύρια 400.000 δολάρια. Αυτός ο τύπος είναι ο γνωστός τύπος από τη ΔΕΟ 31, όπου η μελλοντική αξία ενός ποσού είναι ίση με την παρούσα αξία επί 1 συν το επιτόκιο στην ανάλογη δύναμη. Εδώ δεν χρειάζεται να το υψώσουμε σε καμία δύναμη, καθώς είναι για διάστημα μικρότερο του έτους, άρα δεν υπάρχει ανατοκισμός. Πάμε τώρα να δούμε τι θα γίνει στη Γαλλία. Αν λοιπόν η επένδυση γίνει στη Γαλλία, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει προκειμένου να επενδύσει τα χρήματά του σε ευρώ είναι να τα μετατρέψει. Με ποια? Φυσικά με την τρέχουσα ισοτιμία. Άρα τα 10 εκατομμύρια διαιρούμενα δια το 1,40 θα μας δώσουν 7.142.857,14 ευρώ. Ένα ερώτημα που έχουν πολλοί φίλοι και φίλες σε αυτό το σημείο είναι πότε διαιρώ και πότε πολλαπλασιάζω με την ισοτιμία. Η απάντηση θα σας δοθεί με την απλή μέθοδο των τριών. Ποια είναι η απλή μέθοδος των τριών στη συγκεκριμένη περίπτωση? Έχουμε ότι το 1 ευρώ είναι 1,40 δολάρια από την εκφώνηση. Τι θέλουμε εμείς? Θέλουμε να βρούμε τα χ ευρώ που μας δίνουν 10 εκατομμύρια δολάρια. Άρα η απλή μέθοδος εφαρμόζεται ως εξής. Το χιαστή λοιπόν θα μας δώσει 1 επί 10 εκατομμύρια ίσον με 1,40 επί χ. Το χ λοιπόν για να απομονωθεί θα διαιρέσουμε τα 10 εκατομμύρια που είναι αυτό το γινόμενο δια το 1,40 και θα μας δώσει τα 7.142.857,14. Τι τα κάνουμε αυτά? Θα τα τοκίσουμε και θα λάβουμε 7.142.857 επί 1 συν το 7% που είναι το γαλλικό ετήσιο επιτόκιο μετατρέπεται σε 3,5% εξαμηνιαίο. Θα λάβουμε λοιπόν 7.392.857,14 ευρώ. Αυτά τώρα τα ευρώ πότε θα τα έχουμε λάβει φίλοι και φίλες? 6 μήνες μετά. Επομένως μπορούμε να τα μετατρέψουμε σε δολάρια, έχοντας προηγουμένως συμφωνήσει να το κάνουμε αυτό με την προθεσμιακή ισοτιμία του εξαμήνου.
Θυμίζουμε τη λογική της προθεσμιακής ισοτιμίας. Είναι μια ισοτιμία την οποία την κλείνουμε σήμερα για να ισχύσει σε μια προκαθορισμένη μελλοντική στιγμή. Μετατρέπουμε λοιπόν τα ευρώ σε δολάρια, λαμβάνοντας 7.392.857,14 επί 1,44. Το ότι θα πολλαπλασιάσουμε εδώ το βρήκαμε με τον ίδιο τρόπο με την απλή μέθοδο των τριών. Δηλαδή το 1 ευρώ δίνει 1,44 δολάρια, τα 7 εκατομμύρια ευρώ πόσα αμερικάνικα δολάρια. Βρίσκουμε λοιπόν ότι έτσι παίρνουμε 10.645.714,28 δολάρια. Άρα, πού συμφέρει να επενδύσουμε τα χρήματά μας? Προφανώς στη Γαλλία, καθώς τα δολάρια που θα εισπράξουμε επενδύοντας στη Γαλλία είναι σαφώς περισσότερα από τα δολάρια που θα εισπράξουμε εάν κρατήσουμε τα χρήματά μας στη ΣΥΠΑ. Πάμε δεύτερη άσκηση. Υποθέτουμε λοιπόν ότι τα επιτόκια του ευρώ και του δολαρίου είναι αντιστοίχως I ευρώ 2%, I δολαρίου 1% σε ετήσια βάση. Ενώ η ισοτιμία όψεως είναι το 1 δολάριο είναι 0,80 ευρώ. Να βρούμε την προθεσμιακή ισοτιμία εξαμήνου σε ευρώ ανά δολάριο, την F δηλαδή του εξαμήνου. Και αν προσδοκούμε ότι αυτή θα είναι 0,79, η προσδοκόμενη spot ισοτιμία είναι 0,79, θα αγοράζατε ή θα πουλούσατε ευρώ με αυτήν την ισοτιμία? Πρέπει λοιπόν να τη συγκρίνουμε και να δούμε ποιο νόμισμα και τι συμφέρει να κάνουμε. Λύνουμε λοιπόν την άσκηση. Ποιο είναι το ξένο νόμισμα? Ο άσος. Ο άσος εδώ ποιος είναι? Το δολάριο. 1 δολάριο ίσον 0,80 ευρώ. Άρα το I ξένο που είναι του δολαρίου θα είναι 0,5% στο εξάμηνο, 1 δια 2. Το γράφουμε και σε δεκαδικό αριθμό. Όταν θέλετε φίλοι και φίλες να μετατρέψετε ένα ποσοστό σε δεκαδικό αριθμό, να θυμάστε ότι θα το διαιρείτε δια 100. 0,5 λοιπόν της 100 είναι 0,5 δια 100, 0,005 και αντίστοιχα το εγχώριο επιτόκιο το οποίο αφορά το ευρώ θα είναι 0,01 ή 1%. Εφαρμόζουμε τον τύπο. Παίρνουμε τη σχέση 1 συν το εγχώριο επιτόκιο ίσον 1 συν το ξένο επί F δια S και άγνωστος είναι το F, η προθεσμιακή ισοτιμία. 1 λοιπόν συν 0,01 ίσον 1 συν 0,005 επί F δια 0,80. Κάνουμε χιαστή. Το F λοιπόν θα πολλαπλασιαστεί με το 1,005, ενώ το 1,01 θα πολλαπλασιαστεί με το μείον με επί 0,80. Ή αλλιώς μπορούμε να αφήσουμε ως έχει το 1,01 και να διαιρέσουμε το 1,005 δια 0,80. Ας υποθέσουμε ότι επιλέγουμε το δεύτερο τρόπο. Θα έχουμε λοιπόν 1,01 ίσον με 1,25625F που είναι το πηλίκο αυτού εδώ του κλάσματος. Άρα το F θα είναι 1,01 δια 1,25625 θα μας δώσει 0,804. Αυτή λοιπόν θα είναι η προθεσμιακή ισοτιμία του εξαμήνου. Έχουμε λοιπόν τώρα μία προθεσμιακή ισοτιμία που υπολογίσαμε εμείς, η οποία είναι 1 δολάριο 0,804 ευρώ, ενώ εμείς αναμένουμε ότι η ισοτιμία αυτή σε ένα χρόνο δεν θα φτάσει εδώ, θα είναι στο 0,79. Τότε, για να έχουμε κέρδος, αν πέσουμε μέσα στις εκτιμήσεις μας, τι θα πρέπει να κάνουμε? Θα πρέπει να μετατρέψουμε από σήμερα τα δολάρια που έχουμε σε ευρώ με την προθεσμιακή ισοτιμία του 0,804. Επομένως, πουλάμε σήμερα δολάρια και αγοράζουμε ευρώ, με τη συναλλαγή να γίνεται στο μέλλον όμως. Άρα ουσιαστικά δεν απαιτείται σήμερα να έχουμε τα δολάρια. Διορθώνω την προηγούμενη μου φράση. Δεν είναι απαραίτητο λοιπόν να έχετε σήμερα τα δολάρια, θα χρειαστεί να τα έχετε σε ένα χρόνο.
Και αν πέσετε μέσα στην εκτίμησή σας, τι γίνεται? Αν λοιπόν πέσετε μέσα, αγοράζετε 6 μήνες αργότερα τα δολάρια που χρειάζεστε πουλώντας ευρώ με την ισοτιμία όψεως, όπου κάθε δολάριο θα σας στοιχήσει μόνο 0,79 ευρώ. Έτσι ουσιαστικά τι γίνεται? Προσέξτε το κύκλωμα πώς δουλεύει. Αν λοιπόν πέσουμε μέσα στους υπολογισμούς μας, τα 0,79 ευρώ θα μας δώσουν ένα δολάριο με την αναμενόμενη μελλοντική, τα οποία αυτό ένα δολάριο θα μπορούμε να τα ανταλλάξουμε με 0,804 ευρώ. Θα βγάλουμε δηλαδή καθαρό κέρδος εκ του μηδενός 0,0104 ευρώ για κάθε δολάριο που κάνουμε αυτή την κυκλική αλλαγή. Και αν το ποσό σας φαίνεται μικρό, κάντε αυτόν τον πολλαπλασιασμό με 1.000.000 δολάρια, τα οποία σημειωτέων δεν θα χρειαστεί καν να δανειστείτε και αντιλαμβάνεστε για το τι χρήματα μιλάμε. Φαντάζει εύκολο και είναι. Πότε όμως μόνο? Αν επαληθευτούν οι προσδοκίες μας. Εάν δεν επαληθευτούν, κινδυνεύουμε να χάσουμε ανάλογα φυσικά ή και πολλαπλάσια χρήματα. Γι' αυτό αυτού του είδους οι κερδοσκοπικές κινήσεις που δεν υπάρχει κάλυψη απαιτούν πάρα πολύ μεγάλη προσοχή εκ μέρους του επενδυτή. Αυτό, φίλοι και φίλες, ήταν το δεύτερο δωρεάν μάθημα στις ασκήσεις του αρμπιτράζ. Σας υπενθυμίζουμε ότι για οποιαδήποτε απορία σας μπορείτε να απευθύνετε γραπτό ερώτημα στο info@onlineclassroom.gr. Σας ευχαριστούμε.